Εσύ με τσιγάρο στο στόμα είσαι. Ναι. Αυτό σκεφτόμουν προχτές, να αρχίσω πάλι την πίπα, είπα. Λέγε ρε Γεννίκη, τι πίτα είναι αυτή, ποιος την κόβει, γιατί την κόβει. Πες τίποτα να μου. Την κόβουμε για πρώτο ψάρεμα του 2016. Από φίλους ψαράδες που μαζευτήκαμε από χθες. International. Είναι συλλογική προσπάθεια και είναι η καθιερωμένη το καθημερινό πρώτο ψάρεμα του 2016. Να κόψουμε την πιτούλα μας, να μοιράσουμε την πιτούλα στα ψαράκια, την τσιπούρα, το λαβράκι, το μιλοκόπι. Μπράβο, Και μπράβο. βέβαια Με το καλό. Δεν λείπει ο φαρ. Βέβαια, ο φαρ πάντα Ο παρόν. φαρ ο οποίος είναι παντού και πάντα. Λοιπόν, να κόψουμε το πρώτο κομμάτι. Να είναι καλά ο φαρ. Χρόνια μας πολλά, παιδιά. Επαγγελματική λήψη, δικάμερο. Κάμερο. Κόβουμε το πρώτο κομμάτι για τους Αγίους μας, την εκκλησία μας. Λοιπόν, πρώτο κομμάτι θα τύρα θάλασσα. Το πρώτο είναι της Παναγίας. Το κόψαμε. Α. Δεν θα φάμε για τους Ρε Αγίους. θάλασσα, τι μας κάνεις. Λοιπόν, θα το ψάξουμε μετά, θα το μοιράσουμε στη θάλασσα. Λοιπόν, Τι μας κάνεις θάλασσα. πρώτο κομμάτι δικό μου. Λοιπόν, Να λέμε εδώ πέρα ρε θάλασσα, τι μας κάνεις. δεύτερο κομμάτι για το Χρήστο το Κοτσαίδη που έφυγε. Δεν είναι εδώ, αλλά θα τον κόψουμε κομματάκι τιμητικά. Και κόβουμε τώρα κατά ιεραρχία κύριος Γιώργος. Η ιεραρχία είναι ο πρόεδρος. Κατά ηλικία. Α, είναι. Μικρό κομμάτι γιατί... Ευχαριστώ, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά σε όλους τους ψαράδες. Καλά ψαράκια στα καλάμια σας. Και ευτυχισμένο το καινούριο έτος. Σας εύχομαι ό,τι καλύτερο. Αντώνη, δικό σου είναι αυτό ηλικιακά. Να είμαστε Καλή καλά, χρονιά. παιδιά. Και του χρόνου να είμαστε γεροί, να δείτε. Αντώνη από την Καβάλα δεν είσαι. Άμα. Το πετύχαμε. Τώρα το πρώτο είναι του Προέδρου. Ηλικιακά ο πρόεδρος είναι. Άμα. Έλα να το δεις. Για σένα πήγαινε μετά το Μισό επόμενο είναι. κουφά. Μισό είναι. Είναι το 1 τρίτο είναι του Προέδρου και το άλλο, τα 2 τρίτα είναι του Μακ. Άντε Κώστα μαζί, το τυχερόμαστε. Θα κάνουμε τα καλύτερα ψαρέματα φέτος. Τη τσιπούρα στο κάγκελο. Άτο. Δικαιωματικά είναι το 1 τρίτο είναι του Προέδρου και τα 2 τρίτα είναι του... Μοιραστείτε τις τύχες σας. Έλα, μπράβο ρε Κώστα. Άντε. Καλό της. Τι έχουν να τραβήξουν οι κυρίες φέτος. Κόψουμε για τον Δημήτρη. Κόψε και ένα για τον Ευθυμάκο, ρε. Ναι. Για τον Δημήτρη. Τελευταίο του Ευθυμάκου. Είναι και πιο μικρός. Εκείνος είναι εκτός κλάδου, Είναι Όχι, ψάρι του Βεκάση. όχι, με τα καλάμια του ψάριψε. Για τα καλάμια έκοψες. Χορτάσουμε. Άντε. Άντε και του χρόνου να είμαστε γεροί. Και του χρόνου.